Στην τηλεφωνική μας γραμμή και η πρώτη ερώτηση που μου έρχεται είναι τώρα που δεν είναι στο ποτάμι. Όλο αυτό που επιχειρεί ο Σταύρος Θεοδωράκης να κερδίσει εκείνος τη συμπάθεια και εκτίμηση και στήριξη της κεντροαριστεράς. Πώς το βλέπει? Καλημέρα κύριε Θεοχάρη. Καλημέρα κύριε Βενιέρη και χρόνια πολλά και για την πρόσφατη. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Να είστε καλά. Πραγματικά θέλω να ξέρω πώς σας φαίνεται. Καταρχήν το πρώτο που πρέπει να πει κάποιος είναι πώς φαίνεται όλη αυτή η διαδικασία. Είναι μια διαδικασία που φυσικά όλοι μας κοιτάμε ενδιαφέρον. Είναι χρήσιμη για την πολιτική κατάσταση. Νομίζω η εποχή του κατακερματισμού θα πρέπει να λάβει κάποια στιγμή τέλος. Ενότητα είναι κάτι που ζητάνε οι πολίτες. Οπότε νομίζω απαντάει σε αυτό του είδους τουλάχιστον τα κελέσματα. Από εκεί πέρα δύο κριτήρια θα μας κάνουν να δούμε κατά πόσον πράγματι έχει ξεκινήσει τον κόσμο. Το πρώτο είναι η συμμετοχή φυσικά στη διαδικασία αυτή καθεαυτή, κατά πόσον θα είναι κάτι παραπάνω από μια απλή κομματική συνάθρεση. Και το δεύτερο είναι κατά πόσον θα μπορέσει να δώσει μια δυναμική στο χώρο αυτό. Ο Σταύρος Θεοδωράκης νομίζω ότι η ανάγκη περισσότερο τον ανάγκασε ουσιαστικά να κάνει μια στροφή 180 μοιρών σε σχέση με όσα έλεγε όλο το διάστημα το οποίο ήμουν και εγώ στο ποτάμι. Τότε θεωρούσε το Πασόκ ως κάτι ξεπερασμένο, ότι δεν ήθελε να συνομιλήσει μαζί τους. Τώρα πια νομίζω οι συνθήκες έχουν οδηγήσει τα πράγματα εκεί, ώστε να προσπαθήσει να κυνηγήσει την αρχηγία αυτή του νέου φορέα. Έτσι όπως το λέτε ακούγεται λίγο μίζερο η ανάγκη τον οδηγεί στο να διεκδικήσει την κέντρο αριστερά. Νομίζω ότι σε σχέση με αυτά που έλεγε όλο το προηγούμενο διάστημα είναι η πραγματικότητα. Δεν έβαλα εγώ λόγια στο στόμα του όταν θεωρούσε ότι μόνο το καινούριο μπορεί να δώσει την αναγκαία ανανέωση στον τόπο, ότι οι παλιοί κομματικοί σχηματισμοί έχουν ολοκληρώσει τον κύκλο τους. Όλα αυτά είναι δικά του λόγια. Και τώρα πια αναγκάζεται φυσικά να κάνει το αντίθετο από ό,τι έκανε. Προφανώς αυτό δεν γίνεται μέσα από μια διαδικασία επιτυχίας, επειδή το ποτάμι ανέβαινε δημοσκοπικά ή πήγαινε καλύτερα, όλο και καλύτερα. Γίνεται από την ανάγκη των ευρημάτων των δημοσκοπικών. Ναι. Το συζητούσαμε νωρίτερα. Δεν ξέρω κατά πόσο υπάρχουν σχήματα σήμερα πολιτικά ή ηγεσίες, οι οποίες να κάνουν την υπέρβαση που χρειάζεται η ελληνική κοινωνία ή αν οι ίδιες οι ηγεσίες και τα σχήματα είναι έρμεο μιας κοινωνίας η οποία γαλουχήθηκε με λαϊκισμό, με δημαγωγία κλπ. Δηλαδή πόσο εύκολο είναι για κάποιον να πει δυο αλήθειες φωναχτά για να πάει ο τόπος παρακάτω, αγαπητέ μου κύριε Θεοχάρη. Θεωρώ ότι είναι λίγο εγκλωβισμένος και ο Σταύρος Θεοδωράκης σε αυτό το σχήμα όπως πολλοί από εσάς. Νομίζω ότι αυτό είναι, αν θέλετε, το μεγάλο ερώτημα και οι εκτιμήσεις που κάνει ο καθένας από εμάς στο πολιτικό σκηνικό σε σχέση με το τι πραγματικά θέλει ο κόσμος. Υπάρχουν αυτοί οι οποίοι ποντάρουν και η κυβέρνηση είναι μία από αυτούς που ποντάρουν στα παραδοσιακά σχήματα. Δίνει επιδόματα, διαβάζω, βαρέων καθηγηνών σε διοικητικούς υπαλλήλους στους Δήμους, επειδή ακριβώς το κτίριό τους είναι δίπλα από εκεί που είναι τα απορριμματοφόρα. Κάνει οτιδήποτε δηλαδή. Για να δώσει, άκουσα επίσης πριν από λίγους μήνες έδωσε δύο μέρες εφημεριών παραπάνω από ό,τι ήταν στους γιατρούς. Εν πάση περιπτώσει διάφορες διευθετήσεις, μονιμοποιήσεις, οτιδήποτε για να μπορέσει να πείσει τον κόσμο να συνεχίσει να τη στηρίζει. Όταν λοιπόν, αγαπητέ μου κύριε Θεοχάρη, έχεις μία κυβέρνηση η οποία λειτουργεί, μετέρχεται τέτοιων μέσων, χρησιμοποιεί δηλαδή εργαλεία τα οποία στο παρελθόν ήταν χρήσιμα για να πάρεις εκλογές, αλλά τελικώς απεδείχθησαν εγκληματικά για την οικονομία της χώρας. Όμως, ναι. Όμως όταν ακόμη και σήμερα χρησιμοποιεί μια κυβέρνηση, μια πλειοψηφία για την πορεία αυτά τα εργαλεία, εσύ τι μπορείς να κάνεις? Πώς μπορείς να πεις την αλήθεια στο κομμάτι της κοινωνίας που λέει τι με ενδιαφέρει εμένα, τι λες, θα πάρω μέρισμα τα Χριστούγεννα? Το αν το πήρες με θυσίες ή όχι, τα Χριστούγεννα δεν θα μετρήσει. Το μέρισμα θα μετρήσει. Μπορείς σήμερα να το καταγγείλει κάποιος και να πει κακώς υπόσχεστε στο λαό μέρισμα για λόγους εκλογικίστικους, γιατί αυτό είναι προϊόν και καρπός από μια φορομπηκτική πολιτική μέχρι και σήμερα? Φυσικά και μπορείς κύριε Βενιέρη. Αυτό είναι και το χρέος όσων από εμάς στο πολιτικό σκηνικό είμαστε σοβαροί. Όταν ήρθε το τελευταίο πολυνομοσχέδιο με τα λεγόμενα μέτρα και αντίμετρα, δυστυχώς είχα μια μοναχική φωνή λέγοντας ότι εγώ δεν ψηφίζω εναντίον των μέτρων, ψηφίζω εναντίον των αντιμέτρων. Γιατί αυτά τα αντίμετρα είναι που καταστρέφουν και την τελευταία ρανίδα του αίματος την οποία τραβάμε από τον ελληνικό λαό
και τις σπαταλάμε κόβοντας τις κομματάκια αντί να την κάνουμε μείωση φόρων και εισφορών. Κοιτάξτε, εγώ έχω την εξής απλή λογική. Πιστεύω ότι ο λαός είναι ο μόνος ο οποίος μπορεί να βάλει πάτο σε αυτή την κατρακύλα. Δεν μπορεί να τη βάλουν οι πολιτικοί. Αλλά οι πολιτικοί έχουμε χρέος να δώσουμε προτάσεις σοβαρότητας, προτάσεις ευθύνης, προτάσεις λογικής στον ελληνικό λαό και να το επιτρέψουμε να επιλέξει μόνος του με πλήρη συνείδηση. Εάν αυτό συμβεί, όλοι μας όσοι το έχουμε κάνει θα έχουμε κάνει το χρέος μας και όσοι δεν το έχουν κάνει, αν τελικά επιλεγούν από το λαό, μαζί με το λαό θα έχουν οδηγήσει τη χώρα σε ακόμα μεγαλύτερη καταστροφή. Και ακόμα θα συζητάμε, σαν τη Μαρία Αντουανέτα, την υπουργό άκουσα τις προάλλες, να χαίρεται γιατί ο κόσμος δεν ψάχνει φαγητό για τα σκουπίδια. Έχω νέα να τις πω, γιατί από τότε που πήγα στα υπουργικά γραφεία δεν περπατάνε στον δρόμο πια. Περπατάνε 3 μέτρα πάνω από το έδαφος. Οι άνθρωποι ακόμα και σήμερα ψάχνουν στα σκουπίδια για φαγητό. Οι άνθρωποι σήμερα λιποθυμούν στις ουρές για να πάρουν μια κάρτα στο μετρό των Αθηνών, στην οποία έχουν ανοίξει φροντιστήρια τα οποία φτιάχνουν τα δικαιολογητικά. Για να πάω εγώ στην Ουάσιγκτον που πήγα πρόσφατα, χρειάστηκα λιγότερα δικαιολογητικά για να κάνω το ταξίδι μέχρι τις Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι. Αυτό το πράγμα δεν είναι δυνατόν. Πιστοποιητικά, άμκα, διάφορα, δηλαδή πράγματα που ούτε καταλαβαίνω πώς ένας τουρίστας που θα έρθει εδώ πέρα, ας πούμε για ένα μήνα, γιατί έχει μια επαγγελματική υποχρέωση να κάτσει για ένα μήνα, πώς θα πάρει μια κάρτα περιορίσεων διαδρομών με όλη αυτή τη γραφειοκρατία. Ο υπουργός, ο κύριος Πύριτσης, είχε το χρόνο να κρατικοποιήσει τον ΟΑΣ στη Θεσσαλονίκη, να στέλνει εισαγγελείς δεξιά-αριστερά, να βάλει τον κύριο Παπά στη θέση μαζί με όλους τους, ας το πούμε, του κόμματος του, για να τους δώσει θέσεις και οφήκεια. Mm-hmm. Και δεν είχε το χρόνο να κάτσει να δει το σχεδιασμό. Γι' αυτό εδώ το έσχος, ο όνειδος, που αυτή τη στιγμή ταλαιπωρούμε πολίτες, γιατί το μετρό και τα λεωφορεία, καταλαβαίνετε ότι τα παίρνουν ηλικιωμένοι άνθρωποι, κατά τεκμήριο, έτσι. Mm-hmm. Αυτοί που δεν μπορούν να οδηγήσουν κτλ. Λοιπόν, ταλαιπωρούμε πολίτες που είναι αδύναμοι. Ποια? Η κυβέρνηση της πρώτης φοράς αριστεράς, η κυβέρνηση που κόπτεται υπέρ του αδυνάμου. Η κυβέρνηση, κύριε Θεοχάρη, ξέρει πολύ καλά τι κάνει. Ετοιμάζεται, το κόμμα εννοώ, ο ΣΥΡΙΖΑ, προσπαθεί να διατηρήσει ένα μεγάλο ποσοστό, γιατί οι δημοσκοπήσεις, από ό,τι φαίνεται, δεν τις επιτρέπουν να προσβλέπει σε πρωτιά. Ένα μεγάλο ποσοστό να το συγκρατήσει, ώστε να πάει μετά από περιπέτειες η Νέα Δημοκρατία να διαχειριστεί όλα αυτά τα οποία ψήφισε η κυβέρνηση για την επόμενη κυβέρνηση και να έρθει ως λυτρωτής και πάλι η κυβέρνηση του και ο κύριος Τσίπρας να πει: Κοιτάξτε, εμείς καλά σας τα λέγαμε, αλλά ξαναπέσατε στα νύχια αυτών των δεξιών, των καπιταλιστών, των φιλελεύθερων και πάει λέγοντας. Αυτό είναι το σχέδιο. Κάποιον... έχει το σχέδιο του, κύριε Βενιέρη. Ναι. Εγώ δεν θα πω για ποιο. Ωραία. Εσείς όμως οι οποίοι έχετε δημόσιο διάλογο, εγώ ρωτώ τον κύριο Θεοχάρη, δεν θα χαιρόσασταν αν ο κύριος Θοδωράκης κατάφερε να ηγηθεί της κέντρο-αριστεράς, ώστε να δώσει μια άλλη προοπτική στον χώρο αυτών και στον οποίο μπορεί να βρεθείτε και πάλι εσείς συνοδοιπόρος? Εγώ θα σας πω το εξής, ότι αυτή τη στιγμή αυτό που δεν ακούω αυτή τη στιγμή είναι να μιλάμε για το κέντρο ως αυτόνομο πολιτικό φορέα. Ακούω να μιλάμε πολύ για την κεντροαριστερά, ακούω να μιλάμε για τη σοσιαλδημοκρατία, ακούω να μιλάμε για διάφορα, αλλά δεν ακούω να λέμε ότι αυτή τη στιγμή, όχι μόνο αυτή τη στιγμή, εδώ και έναν αιώνα, το κέντρο έχει στην πραγματικότητα χρησιμοποιηθεί όσο το εφαλτήριο είτε της αριστεράς είτε της δεξιάς για να καταλάβει την εξουσία και να συνεχίσει να κάνει ό,τι κάνει. Αυτή τη στιγμή το κέντρο πρέπει να ανδρωθεί, πρέπει να αυτονομηθεί και πρέπει να πει ότι υπάρχει τρίτος δρόμος, ότι υπάρχει μια διαφορετική εναλλακτική και προοπτική και ότι το όραμα θα έρθει όχι μέσα από την ακρότητα, όχι μέσα από τους ψεύτικους εχθρούς, όχι μέσα από τους αριστερούς να βρίζουν τους δεξιούς και τους δεξιούς να βρίζουν τους αριστερούς, αλλά μέσα από τις συνθέσεις του 21ου αιώνα, τη στιγμή που η χώρα μας, κύριε Βενιέρη, χάνει το τρένο ξανά του 21ου αιώνα. Μιλάμε για δίκαιη ανάπτυξη, μιλάμε για ευκαιρίες σε όλους, τη στιγμή που δεν υπάρχουν ευκαιρίες. Το καλύτερο πράγμα που έχει να κάνει ο νέος σήμερα είναι να φύγει από τη χώρα του. Είναι δυνατόν αυτό να είναι το όνειρο που παραδίδουμε στα παιδιά μας? Είναι δυνατόν, λοιπόν, αν δεν ακούσω αυτή τη στιγμή να αρθρώνεται ένας πολιτικός λόγος, εγώ δεν μπορώ να σας πω ούτε ο Θεοχάρης, ούτε ο Θεοδωράκης. Ωραία, πρακτικά, γιατί αυτά είναι θεωρητικά. Αυτά είναι θεωρητικά. Ακούστε με λίγο. Μπορείτε να πείτε δημόσια να μην δώσει η κυβέρνηση το κοινωνικό μέρισμα, αν θα περισσέψει από το πλεόνασμα και να πάει αυτό στην πραγματική οικονομία? Μπορείτε να το πείτε. Βεβαίως. Εγώ θα σας πω. Άρα μπορούμε να γράψουμε εμείς ότι ο κύριος Θεοχάρης,
ο οποίος ξέρει πώς μαζεύονται τα χρήματα, γιατί διατελέσατε σε θέση επιτελική, λέει ότι τα χρήματα δεν πρέπει να δοθούν στους πολίτες, αλλά να πάνε στην πραγματική οικονομία. Μπορείτε να το ισχυριστείτε? Βεβαίως. Και να σας πω όμως και το εξής. Τα χρήματα να δοθούν στους πολίτες πηγαίνοντας στην πραγματική οικονομία. Κάποια στιγμή πρέπει και τα υποζύγια που σηκώνουν στις πλάτες τους στην πραγματική οικονομία να επιβραβευθούν από τις κυβερνήσεις. Σας κάνω λοιπόν σήμερα για πρώτη φορά μία πρόταση και σας λέω ότι μέρος του μερίσματος πρέπει να δοθεί ως μία δόση ελάφρυνσης σε όσους έχουν δάνεια στις τράπεζες και τα κρατάνε πράσινα. Αυτοί οι άνθρωποι οι οποίοι μέσα στην κρίση κάνουν ό,τι μπορούν περισσότερο, κάνουν οικονομίες, βρίσκουν και από το τελευταίο ευρώ στο συρτάρι ώστε να μείνουν συνεπείς προς τις υποχρεώσεις τους. Δεν πρέπει να επιβραβευθούν κάποια στιγμή? Δεν πρέπει αυτοί λοιπόν να πάρουν μία δόση και αυτή η δόση να μειώσει την πίεση στη δημιουργία των κόκκινων δανείων? Δεν πρέπει δηλαδή και τα κόκκινα δάνεια να σταματήσουν να δημιουργούνται και η οικονομία να κινηθεί με αυτό το χρήμα το οποίο θα πέσει στην αγορά? Σας λέω λοιπόν ότι υπάρχουν τρόποι, αν θέλουμε, αυτά τα χρήματα να ξαλαφρώσουν αυτούς που πρέπει με δίκαιο τρόπο και φυσικά να γίνει αυτό με μια διαδικασία η οποία θα κινήσει και την κατανάλωση, θα κινήσει και την οικονομία και θα έρθουν τελικά τα έσοδα πάλι πίσω στο δημόσιο. Έτσι, γιατί όλα αυτά θα γίνουν φόροι, ΦΠΑ. Η Νέα Δημοκρατία, για να ολοκληρώσουμε, του Κυριάκου Μητσοτάκη, είναι μια καλή περίπτωση συνεργασίας για τον κύριο Θεοχάρη? Αυτό θα διαμορφωθεί όπως περνάει ο καιρός. Είναι προφανές ότι η Νέα Δημοκρατία προσφέρει μία εναλλακτική. Ακόμα όμως δεν την έχουμε δει πλήρως ξεδιπλωμένη και αρθρωμένη στα σημεία στα οποία διαφέρει. Ξέρετε ότι... Εγώ επειδή σας παρακολουθώ, φανταζόμουν ότι θα λέγατε πως με τον κύριο Μητσοτάκη μπορούμε να περπατήσουμε στην ίδια πλευρά του δρόμου. Με τον κύριο Μητσοτάκη μπορούμε και να συνεννοηθούμε και να κατανοήσουμε και τα προβλήματα που έχει ο απλός πολίτης, ο οποίος έχει μια μικρή επιχείρηση, ο απλός πολίτης ο οποίος εργάζεται σε μια μικρή ή μεσαία επιχείρηση, ο απλός πολίτης ο οποίος είναι ελεύθερος επαγγελματίας και αναγκάζεται με το βαλιτσάκι στο χέρι να τρέχει να κυνηγάει τους πελάτες. Αυτό φυσικά είναι πάρα πολύ σημαντικό και νομίζω ότι η συζήτηση μέσα στα πλαίσια του πολιτικού διαλόγου μπορεί να συνεχιστεί ώστε να δούμε πώς θα βοηθήσουμε τον πολίτη στην καθημερινότητά του. Αυτό μπορούμε να κάνουμε. Μάλιστα. Εγώ με την εμπειρία των 30 χρόνων που έχω, διαβάζω ότι μπορείτε να βρεθείτε άνετα στην ίδια πλευρά του δρόμου. Αφήστε να το διαβάζω εγώ. Μπορεί να κάνω και λάθος. Αλλά συνήθως δεν κάνω λάθος σε αυτές τις εκτιμήσεις. Να είστε καλά, κύριε Θεοχάρη. Σας ευχαριστώ. Καλό πρωινό να έχετε. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση.